Αυτό που πιο πολύ έχουμε μέσα μας και είναι κινητήρια δύναμης είναι οι φόβοι. Και είναι το σύνολο, το σπαγκάκι που δένει τους φόβους είναι ο φόβος του θανάτου. Εσάς το σκέφτεστε συχνά? Πάρα πολύ. Πολύ, φοβάμαι πάρα πολύ. Δηλαδή είναι η εικόνα, δεν πιστεύω καθόλου ότι πρέπει να επιστρέψω στο χώμα που ήμουνα, διότι δεν μου απέδειξε κανένας μέχρι τώρα ότι ήμουνα χώμα. Πρέπει να μου το αποδείξει. Και τότε θα υποταγώ. Και τότε θα το δεχτώ. Αλλά δεν το δέχομαι. Δεν το δέχομαι, όχι. Δεν ερωτήθηκα όταν ήρθα σε αυτή τη ζωή. Δεν με ρώτησαν αν θέλω. Και έπρεπε να με ρωτάνε αν θέλω να πεθάνω. Πολύ μεγάλη αυθαιρεσία έπεσε. Αυτό το σύμπαν είναι μια αυθαιρεσία. Και θα ελάττωνα το φόβο αυτό? Πώς? Θα ελάττωνα το φόβο? Εάν ξέραμε. Πάντως δεν θα είμαστε και κορόιδα. Γιατί εγώ αισθάνομαι κορόιδο. Όταν ακούω να βρίσκομαι σε εκείνες τις θλιβερές και χουσίν και ισχούν καθόλου. Πώς χουσίν δηλαδή? Βγήκα από μία κοιλιά. Με συνέλαβε η μάνα μου από ένα λάθος. Και πληρώνει κανείς από ένα λάθος μια ολόκληρη ζωή περιπέτεια? Το έχει σκεφτεί ποτέ αυτό? Πάντως η μάνα μου από λάθος με συνέλαβε. Εγώ δεν που ήθελα τα παιδιά μου να τα κάνω. Δεν έκανα λάθος. Πάντως τα έκανα από μία αδυναμία να μην κάνω παιδιά. Γιατί δεν ήμουνα ο αισιόδοξος άνθρωπος. Ούτε έκανα παιδιά για να διαιωνιστώ, Παναγία μου. Δεν μπορώ. Η εικόνα, Κατερίνα, της ταφής και της εκταφής με τρελαίνει. Κατάλαβε το. Της ταφής και της εκταφής. Τώρα βέβαια υπάρχει και η ζωγραφική γύρω-γύρω που δείχνει πολύ ωραία πράγματα. Δείχνει ένα ζεύγος αγκαλιασμένο, δείχνει μια κυρία κάτω από ένα φεγγάρι που μελαγχολεί. Ναι. Δεν λέω ότι δεν είναι ωραία η ζωή. Είναι πάρα πολύ ωραία επειδή πρόκειται να τη χάσουμε. Μόνο γι' αυτό. Σε βεβαιώνω, μόνο γι' αυτό. Και ο έρωτας γι' αυτό είναι ωραίος, επειδή τελειώνει.